Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Πάνω απ' όλα να έχετε υγεία, να έχετε αγάπη και άπειρα χαμόγελα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που πηγαίνουμε παρεούλα, βήμα το βήμα, να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και να διεκδικήσουμε την ευτυχία που μας αξίζει. Γιατί η ευτυχία μας αξίζει. Όταν το πιστέψουμε αυτό, όλα θα αλλάξουν στη ζωή μας. Και όταν αγαπήσουμε πραγματικά τον εαυτό μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για κάθε like που κάνετε, για κάθε καινούργια εγγραφή στο κανάλι μου, για κάθε σχόλιο. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και σε ολόκληρη την Ελλάδα. Να ξέρετε, μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά κάθε φορά που μου γράφετε από ποια χώρα, περιοχή ή ό,τι άλλο με παρακολουθείτε. Πάμε λοιπόν, να πω και αυτό, ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται, μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που ανοίγει όταν πατάτε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Εκεί βρίσκονται τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Οι επόμενες 48 με 72 ώρες. Για να δούμε τι θα σου φέρουν, Πάμε. Για να τη δούμε, αφού έμεινε κάτω. Ακόλουθος πεντάκτηνο, ένα καινούριο ξεκίνημα. Μια χαρά. Τα πεντάκτηνα έχουν πάντοτε απόλυτα γειωμένες ενέργειες. Δεν πετούν ποτέ στα σύννεφα και φυσικά εννοείται ότι πάντα για κάθε τους βήμα θέλουν όλα να τα έχουν μελετημένα. Να έχουν κάνει μία έρευνα, να έχουν όλες τις γνώσεις οι οποίες απαιτούνται για οποιοδήποτε καινούριο εγχείρημα και φυσικά η συμβουλή της κάρτας είναι αργά και προσεκτικά. Λοιπόν, για να δούμε κάρτα βάσης. Τι έχουμε? 2 πεντάκτηνα. Οκ. Πολύ πεντάκτηνο πάλι σήμερα. Λοιπόν, το 2 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα, γιατί είναι και κάρτα βάσης, άρα ίσως ανταποκρίνεται σε αρκετές από εσάς. Προσπαθούν να φέρουν ισορροπίες, να κρατήσουν ισορροπίες. Γιατί συνήθως όταν έρχεται στη ζωή μας μία αλλαγή, είτε θετική είτε αρνητική, κάπως χάνουμε τις ισορροπίες μας και είναι πάρα πολύ λογικό. Παραδείγματος χάρη, φεύγουμε από ένα νοικιασμένο σπίτι και πάμε να μείνουμε στο δικό μας το σπίτι. Δεν θέλουμε λίγο χρόνο να το τακτοποιήσουμε. Λοιπόν, οπότε, εδώ έχουμε τις ισορροπίες οι οποίες είναι απαραίτητες προκειμένου να προσαρμοστείτε σε μια καινούρια κατάσταση. Η κάρτα λέει ότι στο 100% μπορείτε να τις βρείτε τις ισορροπίες σας και όχι μόνο αυτό, να βγαίνετε και μια βόλτα έξω με φίλους, με το τέρι σας όπως εσείς επιθυμείτε και να παίρνετε έτσι ανάσες. Να περνάτε όμορφα, να ξεχνιέστε, ούτως ώστε να μπορείτε να συνεχίζετε παρακάτω. Ή αλλιώς, ας το πούμε, να φορτίζετε τις μπαταρίες σας. Τι να κάνουμε, και εμείς οι άνθρωποι έχουμε ανάγκη. Μάλιστα, νάτος και αυτοκράτορας, παιδιά, μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία έρχεται στο δρόμο σας, σας την εύχομαι ολόψυχα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού. Στη συγκεκριμένη ταρό ονομάζεται ο Σοφός Βασιλιάς. Και γιατί είναι σοφός αυτός ο βασιλιάς? Γιατί
καταρχάς δεν αφήνει ποτέ το συναίσθημα να τον παρασύρει. Γιατί όπως και να το κάνουμε, το συναίσθημα ναι μεν είναι απαραίτητο, είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο στη ζωή μας, αλλά κάποιες φορές όταν αφινόμαστε στο συναίσθημα, παρασυρώμαστε σε άλλα μονοπάτια. Ενώ αυτός ο βασιλιάς ξέρει αυτό να το μαζεύει, να βάζει μπροστά τη λογική και φυσικά εννοείται ότι αυτό του δίνει και πάρα πολλές λύσεις. Ούτως ή άλλως είναι ένας άνθρωπος που έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και πάντοτε είναι η ζωή του προγραμματισμένη και πειθαρχημένη, ούτως ώστε να μπορεί να πετυχαίνει τους στόχους του. Γενικά είναι μια κάρτα επιτυχίας ο Αυτοκράτορας, γι' αυτό σας είπα ότι θεωρώ πως μια μεγάλη επιτυχία θα έρθει στη ζωή σας και σας το εύχομαι ολόψυχα. Φυσικά εδώ μπορεί να είστε εσείς, μπορεί όμως να είναι και κάποιος άνθρωπος από το περιβάλλον σας, όπως παραδείγματος χάριν ο πατέρας σας, κυριολεκτικά, γιατί έχουμε και το αρχέτυπο του πατέρα εδώ, και επίσης ένας φίλος με αυτά τα χαρακτηριστικά, ενός ανθρώπου δηλαδή που έχει δύναμη και εσωτερική και εξωτερική και που είναι κοντά σας και θέλει να σας προστατεύει με αυτήν την έννοια, όπως το θετικό αρχέτυπο του πατέρα. Και βεβαίως ένας προϊστάμενος στην εργασία σας μπορεί να είναι, ο οποίος έτσι σας στηρίζει πάρα πολύ, και ακόμη και ένας σύντροφος ή μία σύντροφος για τους κυρίους της παρέας. Να το και το ζευγαράκι μας, Βασίλισσα Μπαστούνη. Παιδιά, κάτι παίζει εδώ με τα κρυάρια σήμερα, γιατί και η Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία, έχει με το ζώδιο του Κρυού. Λοιπόν, εδώ έχουμε την πιο δυναμική από όλες τις βασίλισσες, είναι η γυναίκα φωτιά, κυριολεκτικά, γιατί αυτό που εκπέμπει η άβρα της είναι τόσο πολύ θελκτική και ελκυστική, που μπαίνοντας σε οποιονδήποτε χώρο θα τραβήξει όλα τα βλέμματα επάνω της. Ανεξαρτήτου εμφάνισης δε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί βεβαίως εννοείται ότι αν θα μπει μια πάρα πολύ όμορφη γυναίκα μέσα σε ένα χώρο, όλοι θα γυρίσουν να την κοιτάξουν. Εδώ όμως δεν είναι αυτό το στοιχείο της εξωτερικής εμφάνισης, αλλά είναι της εσωτερικής άβρας αυτό που εκπέμπει. Μία εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά, πραγματικά εξαιρετική, διότι εδώ έχουμε μία ηγέτιδα. Είναι καταπληκτική στο να μπορεί να οδηγεί την ομάδα της στην επιτυχία. Αναλαμβάνει, της αρέσει πάρα πολύ να κάνει καινούρια πράγματα, καινοτόμα. Έχει όραμα, έχει όραμα. Φυσικά και στα ερωτικά είναι μια εξαιρετική κάρτα. Το μόνο θέμα που έχει η συγκεκριμένη βασίλισσα είναι ότι βιάζεται, θέλει όλα να γίνονται χτες. Και αυτό θέλει λίγο χειραγώγηση. Να, εδώ έρχεται ο βασιλιάς και λίγο το μαζεύει. Ο αυτοκράτορας και λίγο το μαζεύει αυτό, γιατί πραγματικά όλες οι άλλες ενέργειες είναι τόσο δυναμικές, τόσο επιτυχημένες, αλλάζει τους ρυθμούς της ζωής. Τα πράγματα όλα εξελίσσονται πολύ πιο γρήγορα. Και αυτό κάποιες φορές είναι θετικό, κάποιες βέβαια είπαμε. Θέλει ισορροπίες, νάτες οι ισορροπίες, εδώ είναι. Πάρα πολύ ωραία, πάμε να δούμε. Πολύ ωραίες οι πρώτες ενέργειες, πάρα πολύ δυναμικές. Και πάμε να δούμε τώρα τις επόμενες 48 με 72 ώρες τι εξελίξεις θα έχουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε την πρώτη μας καρτούλα, η οποία θα μας δείξει έτσι τις γενικές ενέργειες, τι γίνεται
Βασίλισσα Πεντάκτηνο, παιδιά, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερο. Καταπληκτική κάρτα έχουμε εδώ, γιατί η Βασίλισσα Πεντάκτηνο είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Έχουμε πολύ θηλυκή ενέργεια, βλέπω στο άνοιγμα, και να διευκρινίσω εδώ ότι δεν έχει σημασία αν είστε κορίτσια ή αγόρια. Γιατί όλοι μας έχουμε θηλυκή και αρσενική ενέργεια. Και αναλόγως την περίπτωση χρησιμοποιούμε μία από τις δύο. Εδώ λοιπόν έχουμε την πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες, είναι πολύ πιο αργή σε σχέση με τη βασίλισσα Μπαστούνη, αλλά εδώ έχουμε μία άλλη σταθερότητα, γιατί έχουμε και υπομονή και επιμονή και καλά οικονομικά φέρνει, και μία επιχείρηση μπορεί να αρχίσει τώρα να αποφέρει όφελος, κέρδος. Μπορεί επίσης να δηλώνει ότι οι σχέσεις σας είναι πάρα πολύ σταθερές, είναι θεμελιωμένες. Φυσικά σε οτιδήποτε αφορά οικονομικά, επαγγελματικά, περιουσιακά, είναι εξαιρετική κάρτα, έτσι. Λοιπόν, τώρα να πούμε και κάτι ακόμα, μία σημαντική συμβουλή αυτής της βασίλισσας. Πολλές φορές όταν εμφανίζεται είναι γιατί θέλει να σας ρωτήσει το εξής. Φροντίζεις τον εαυτό σου? Τον περιποίησε έτσι όπως του πρέπει? Με αγάπη? Πώς κάνεις σε ένα μωρό παιδάκι? Ακριβώς την ίδια φροντίδα πρέπει να δίνουμε και στον εαυτό μας. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, η οποία θα μας πει τι γίνεται με τις σχέσεις. Μάλιστα, 4 κούπα. Λοιπόν, με τις σχέσεις, παιδιά, έχω να σας πω το εξής, ότι φαίνεται ότι κάποιοι από εσάς είστε σε μία σχέση που πλέον είναι σαν να έχει τελειώσει. Είναι η κάρτα που χαρακτηρίζει τις συμβατικές σχέσεις. Αυτές που είτε από ανασφάλεια, είτε από φόβο, οτιδήποτε τέλος πάντων, μας κρατούν εκούσια εγκλωβισμένους. Και φυσικά είναι απόλυτα σεβαστό, γιατί κάποιες φορές δεν γίνεται και διαφορετικά. Δηλαδή, σε ένα γάμο, ας πούμε, έτσι που υπάρχουν παιδιά, μπορεί το ζευγάρι να έχει συμφωνήσει από κοινού ότι ναι, εμείς δεν μπορούμε πλέον να είμαστε ζευγάρι, αλλά είμαστε μαζί για τα παιδιά μας, μέχρι όποτε θέλει ο καθένας. Από την άλλη, αν δεν ισχύει κάτι τέτοιο για εσάς, ίσως γενικότερα στη σχέση σας, έτσι, νιώθετε κάπως να έχει βουλιάξει η κατάσταση. Και εδώ καλό θα ήταν να βρείτε έναν τρόπο να ανανεώσετε τις σχέσεις σας ή να φύγετε από αυτήν τη διάθεση και να είστε πιο ανοιχτές και πιο ανοιχτοί, γιατί ξέρετε η κάρτα αυτή πολλές φορές μπορεί να δηλώνει ότι έρχεται στη ζωή σας μία ευκαιρία και εσείς, επειδή είστε στην απόλυτη απόρριψη γενικότερα των σχέσεων, να μην μπορέσετε να τη δείτε αυτή την ευκαιρία που έρχεται στα αισθηματικά σας. Οπότε πρέπει να, αν το θέλετε φυσικά, εννοείται πάντα έτσι, αν το θέλετε, αν επιθυμείτε να έρθει μια αλλαγή στις σχέσεις σας, θα πρέπει να φύγετε από την κατάσταση που είστε αυτή τη στιγμή. Να αλλάξετε διάθεση, να χαμογελάσετε, να νιώσετε μια αισιοδοξία. Η ζωή έχει και πολύ ωραίες εκπλήξεις, να το θυμάστε αυτό. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας πει εξελίξεις, καριέρα και οικονομικά. Μάλιστα. Εδώ έχουμε, παιδιά, το 9 σπαθί. Εντάξει, δεν θα είναι και η καλύτερη εβδομάδα, τι είπαμε, 48 με 72 ώρες.
Οκ, δεν θα είναι και το καλύτερο τριήμερο, ας το πούμε έτσι, γιατί φαίνεται ότι κάτι σας προβληματίζει αναφορικά με την εργασία σας, αναφορικά με τα επαγγελματικά σας, ή τα οικονομικά σας. Αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής, ότι δεν ωφελεί να περνάτε άγρυπνες νύχτες, να κάνετε σενάρια μέσα στο μυαλό σας, τα οποία μπορεί να μην ανταπεξέρχονται καθόλου στην πραγματικότητα, γιατί το σημαντικό εδώ είναι να ξέρετε ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο άσχημα όσο μπορεί εσείς να τα πιστεύετε αυτή τη στιγμή. Γιατί αν όντως είστε σε αυτή την κατάσταση του 4 κούπα, εδώ με το 9 σπαθί το δικαιολογώ απόλυτα. Προσπαθήστε λοιπόν με μία πιο ψύχρεμη και πιο γιωμένη, αν θέλετε, ματιά της βασίλισσας εδώ πεντάκτηνο, να δείτε αν όντως είναι τα πράγματα έτσι όπως φαντάζουν μέσα στο μυαλό σας όταν περνάτε ατέλειωτες ώρες σκεπτόμενοι ξανά τα ίδια και τα ίδια. Δεν είναι. Δεν είναι τόσο όσο τα φαντάζεστε. Μπορεί να είναι μια δυσκολία η οποία θα ξεπεραστεί. Μικρή αρκάνα, παιδιά, έχουμε εδώ. Αλλήμονο. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τα οικονομικά σας. Μάλιστα, και έχουμε άλλο ένα εννιάρι εδώ που είναι το 9 μπαστούνι. Το βλέπω, έτσι, είναι σίγουρα το θέμα εδώ, υπάρχει σύνδεση απόλυτη. Δεν το συζητάμε. Φαίνεται ότι νιώθετε κόπωση, νιώθετε ότι θα ανοίξω την πόρτα και θα φύγω. Τέλος. Δεν θέλω άλλο. Όμως δεν το κάνετε γιατί τα μπαστούνια δεν εγκαταλείπουν έτσι εύκολα τον αγώνα. Να ξέρετε ότι εδώ σας δίνει η κάρτα την ευκαιρία να βάλετε λίγο τα πράγματα σε μία σειρά και να διορθώσετε τα κακό κείμενα. Αν δηλαδή κάτι σας ενοχλεί πραγματικά και αυτό όλο σας φέρνει μια δυσαρέσκεια, δείτε πώς μπορείτε να το διορθώσετε. Δείτε και τη δική σας την πλευρά. Μήπως και εσείς επαναλαμβάνετε μία συμπεριφορά διαρκώς και φυσικά παίρνετε πάντα το ίδιο αποτέλεσμα. Άρα εδώ έχει να κάνει και με εσάς. Επίσης κάποιες φορές η κάρτα αναφέρεται σε ένα ενδιάμεσο, έτσι, σε ένα πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη και δεν ξέρω αν ισχύει και κάτι τέτοιο σε κάποιες από εσάς, ότι δηλαδή μπορεί να έχετε πάει σε ένα καινούριο εργασιακό χώρο και φυσικά χρειάζεστε το χρόνο σας για να προσαρμοστείτε. Είδατε, το είπαμε αυτό και με το 2 πεντάκτηνο αναφορικά με τις ιστορίες, αναφορικά με τις ισορροπίες. Λοιπόν, οπότε είναι λογικό, θέλετε το χρόνο σας, έχετε τις αγωνίες σας, δεν ξέρετε πώς ακριβώς είναι οι άνθρωποι στο καινούριο εργασιακό περιβάλλον. Δείτε τα όλα με τη ματιά του αυτοκράτορα που είναι πιο ψύχρεμος και βάζει μπροστά τη λογική και καθώς επίσης σας στέλνει απέραντη ενέργεια αυτοπεποίθησης. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας πει υγεία. Ακόλουθος σπαθί έχουμε εδώ, τον ακόλουθο σπαθί. Περισσότερο εδώ έχουμε να κάνουμε με το μυαλό και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, διότι είναι μια εξαιρετική κάρτα όταν αναφέρεται σε οτιδήποτε έχει να κάνει με το μυαλό μας. Δείχνει ευφυΐα, είναι εξαιρετική κάρτα για σπουδές, αν θέλετε να ξεκινήσετε σπουδές. Έχουμε έναν άνθρωπο εδώ που είναι πολύ το μυαλό, η επικοινωνία, είναι πολύ δυνατά του στοιχεία και άρα λοιπόν οτιδήποτε αφορά το μυαλό μπορεί να δείχνει εδώ ότι με έναν τρόπο θα έχετε μία διάβγεια.
Θα καθαρίσουν μέσα σας, θα ξεκαθαρίσουν σκέψεις οι οποίες μπορεί να σας ταλαιπωρούν, όπως το είδαμε εδώ, και κάπως θα μπουνε όλα στη σειρά. Θα μπουνε όλα στη σειρά. Οπότε, δεν υπάρχει έτσι κάποιο πρόβλημα υγείας αναφορικά με αυτόν τον ακόλουθο. Αυτό που μπορεί να δείχνει είναι ίσως κάποια προβλήματα ομιλίας ή επικοινωνίας αυτό, ή να αναφέρεται σε κάποια ψυχολογικά τραύματα, που σε ψυχολογικά τραύματα μπορεί και από την παιδική ηλικία, παιδιά, έτσι. Κυρίως βέβαια, μόνο αναφέρεται στην παιδική ηλικία αυτός ο ακόλουθος. Γιατί το θέμα εδώ είναι το εξής, ότι πολλές φορές όταν περνάμε μία δύσκολη φάση στη ζωή μας, και αν όντως έχετε αλλάξει εργασία ή κάτι έχει αλλάξει στη ζωή σας, νιώθετε τις άμυνές σας πεσμένες και εκεί είναι που βγαίνουν έξω τα τραύματά μας, τα οποία στην πλειοψηφία, στη συντριπτική πλειοψηφία, δημιουργούνται στην παιδική μας ηλικία. Οπότε εκεί μόνο έχουμε, δεν είναι κάτι το οποίο μπορείτε, αν θέλετε εσείς, να το αντιμετωπίσετε με όποιον τρόπο. Αν έχετε πρόβλημα και ας πούμε ντρέπεστε με έναν τρόπο να μιλήσετε, αυτό πάμε πίσω στον αυτοκράτορα, ο οποίος έχει τεράστια αυτοπεποίθηση, έτσι, και δεν καταλαβαίνει από αυτά. Βγαίνει μπροστά και διεκδικεί αυτό που θέλει. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα μας, να δούμε τι έχουμε να δούμε εδώ, αναφορικά με την προσωπική ανάπτυξη. Πάρα πολύ ωραία κάρτα έχουμε εδώ, παιδιά. Έχουμε το 3 μπαστούνι, που είναι μία κάρτα, τα τριάρια στην ταρό είναι κάρτες δημιουργικότητας και αυτό έρχεται πολύ περισσότερο να ενισχυθεί με τη συγκεκριμένη κάρτα, γιατί και τα μπαστούνια είναι κάρτες πολύ υψηλής δημιουργικότητας. Οπότε μήπως, λέω τώρα εγώ, για να μπορέσετε ακόμα καλύτερα να κρατήσετε τις ισορροπίες σας, μήπως να ασχοληθείτε με κάτι δημιουργικό, κάτι που θα σας δίνει χαρά. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, μπορεί να είναι μουσική, να μάθετε μουσική, ένα όργανο μουσικό, μπορεί να είναι να πάτε να κάνετε γυμναστική, μπορεί να είναι να κάνετε χορό, να μάθετε να ζωγραφίζετε, οτιδήποτε δημιουργικό, να φτιάχνετε κοσμήματα, να φτιάχνετε κεριά, ό,τι σας αρέσει. Αυτό να ξέρετε ότι θα αποτελέσει μια πάρα πολύ ισχυρή συνιστόσα, ώστε να κρατήσετε καλύτερες ισορροπίες στη ζωή σας. Πάμε τώρα να δούμε και την τελευταία μας καρτούλα, που είναι η συμβουλή σας, και εδώ έχουμε την εγκράτεια. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του τοξότη. Η εγκράτεια είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την υπομονή και αυτή είναι και η συμβουλή της. Ότι στις ανθρώπινες σχέσεις θα πρέπει να βρίσκουμε τη χρυσή τομή και να μην τραβάμε τα άκρα, και φυσικά εννοείται ότι κάποιες φορές μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε και κάποιους συμβιβασμούς. Εγώ βλέπω εδώ, για να συνοψίσουμε, ενέργειες οι οποίες είναι εξαιρετικές, καταπληκτικές, με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο, όπως σας είπα. Είναι, εντάξει, δεν θέλουμε τίποτα άλλο, παιδιά. Αν έχουμε τη σταθερότητα και την ασφάλεια και τις ενέργειες αυτές που φέρνει η Βασίλισσα Πεντάκτηνο, είμαστε ok. Εδώ όμως, από τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο και μετά, βλέπω ότι είναι πολύ πιθανόν να
βασανίζεστε, κάπως να προβληματίζεστε για μία αλλαγή που έχει έρθει στη ζωή σας. Την οποία για να μπορέσετε να την ισορροπήσετε καλύτερα, προφανώς και πρέπει να ασχοληθείτε με κάτι δημιουργικό και να εστιάσετε εκεί. Τώρα, αναφορικά με την εργασία, μπορεί κάποιοι να κάνετε μία αίτηση, παραδείγματος χάριν, ακόμα και για εργασία στο εξωτερικό. Δεν μπορώ να ξέρω τις γνώσεις σας, τις δεξιότητές σας, τις δυνατότητές σας και φυσικά αν το επιθυμείτε πάντα, γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν θέλουν καν να το διανοηθούν αυτό. Απλώς σας έδωσα και άλλη μία προοπτική. Και γενικότερα εδώ η συμβουλή σας με την εγκράτεια σας λέει αφενός να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε έχετε στη διάθεσή σας για να πετύχετε τα μέγιστα, δηλαδή γνώσεις, προσωπικότητα, εμπειρία, ταλέντα, τα πάντα όλα, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα όλα, γιατί αυτό θα σας δώσει έτσι τις καλύτερες προϋποθέσεις και επίσης να έχετε υπομονή γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς στη ζωή μας δεν εξελίσσονται όλα στους ρυθμούς που θέλουμε. Δεν τραβάμε τα άκρα, βρίσκουμε τη χρυσή τομή, κάνουμε κάποιους συμβιβασμούς, αρκεί να μην είναι εναντίον μας αυτοί οι συμβιβασμοί εννοείται. Και θεωρώ ότι θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Γιατί οι κάρτες της μικρής αρκάνας εδώ είναι όλες διαχειρίσιμες. Αν κάτι δεν σας αρέσει μπορείτε και πρέπει να το αλλάξετε και πραγματικά σας εύχομαι να βρείτε τη δύναμη να θεραπεύσετε τυχόν πληγές του παρελθόντος και απαλλαγμένοι να προχωρήσετε μπροστά και να διεκδικήσετε με τη δύναμη του αυτοκράτορα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, η οικογένεια της καρδιάς μου. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.